Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Marketing in Practice. Σήμερα θα συζητήσουμε για ένα θέμα που σίγουρα θα αυξήσει το τζίρο της επιχειρήσης σας. Θα μιλήσουμε για το online και το offline remarketing. Τι είναι, θα μας το εξηγήσει ο Θωμάς Κατάκης, που είναι Sales Director με πολύ μεγάλη εμπειρία και στο marketing και στις πωλήσεις. Και νομίζω ότι είναι ο πλέον κατάλληλος να μας εξηγήσει πώς μπορούμε ουσιαστικά να αυξήσουμε το τζίρο μας. Θωμά, καλησπέρα, καλώς ήρθες καταρχάς. Καλησπέρα. Σε ευχαριστώ πολύ που είσαι εδώ. Θέλω να μας πεις, ποιο είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζουν σήμερα οι επιχειρηματίες όταν θέλουν να βρουν πελάτες? Ναι, για μένα το πρόβλημα είναι τριπλό, θα έλεγα. Το πρώτο κομμάτι έχει να κάνει με το να ορίσουμε ουσιαστικά ποια είναι η μοναδικότητα του προϊόντος μας και της υπηρεσίας μας. Δηλαδή, πολλές φορές δεν ορίζουμε αυτό το κομμάτι επαρκώς. Πώς ακριβώς διαφοροποιούμαστε σε σχέση με τον ανταγωνισμό. Το ανταγωνιστικό μας πλεονέκτημα. Ακριβώς. Το δεύτερο κομμάτι, το οποίο έρχεται οργανικά, θα έλεγε κάποιος, από το πρώτο, είναι σε ποιο κοινό απευθυνόμαστε. Το target group μας. Ακριβώς. Και το τρίτο κομμάτι, το οποίο έχει αρκετή δυσκολία, είναι πολλές φορές ότι δεν γνωρίζουμε σε ποιες πλατφόρμες, σε ποια κανάλια θα πρέπει να βρούμε αυτό το κοινό. Αλλά πρέπει να είναι πολύ ξεκάθαρο τα προηγούμενα δύο. Έτσι ώστε και να είμαστε πολύ πιστοί κιόλας και σε αυτό το πράγμα, γιατί πολλές φορές... Αλλάζουμε στην αγωνία μας. Ακριβώς. Όταν δεν έχουμε τις πωλήσεις τις οποίες θα θέλαμε. Αυτό που ονομάζω εγώ μια στρατηγική την ημέρα, το οποίο είναι το πιο άσχημο από όλα, να αλλάζει συνεχώς στρατηγικές. Και το μεγαλύτερο λάθος. Και το μεγαλύτερο λάθος. Παρ' όλα αυτά όμως, αρκετοί μικρομεσαίοι επιχειρηματίες παραπονιούνται ότι δυσκολεύονται στο να κρατήσουν τον πελάτη για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Τι τους δυσκολεύει στο να χτίσουν μακροχρόνιες σχέσεις? Νομίζω ότι το πρώτο πράγμα που πρέπει να γίνει αντιληπτό είναι το πόσο κοστίζει το να χάσεις έναν πιστό πελάτη. Διάβαζα πρόσφατα σε ένα ξένο περιοδικό, το Harvard Business Review, δεν έχει και πολύ μεγάλη σημασία, αλλά είναι μια πολύ καλή έρευνα, η οποία έλεγε ότι αν αυξήσεις τους πιστούς πελάτες 5%, θα έχεις αύξηση της κερδοφορίας σου από 25% έως 95%. Προφανώς αυτό ισχύει και αντίστροφα. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντική οι μακροχρόνιες και ευτυχισμένες σχέσεις με πιστούς πελάτες. Και τώρα μιλάς για κερδοφορία, που είναι διαφορετικό πράγμα από τον τζίρο. Αλλά τι κάνει έναν υφιστάμενο πελάτη κερδοφόρο και ένα πολύτιμο asset για κάθε επιχείρηση? Πρακτικά δεν πρέπει να επενδύσουμε ξανά σε κόστος διαφήμισης. Mm-hmm. Αυτό είναι το μεγάλο συν στο να διατηρήσουμε την πιστή μας πελατεία. Δεν πρέπει να φέρουμε συνεχώς φρέσκους πελάτες. Και για να φέρουμε φρέσκους πελάτες, καινούριους δηλαδή πελάτες, πρέπει να επενδύουμε δυσανάλογα σε κόστος διαφήμισης. Το ένα είναι αυτό. Και το δεύτερο είναι ότι ένας πιστός πελάτης είναι σίγουρο ότι θα σου δώσει αυξανόμενο τζίρο. Γιατί οι ανάγκες του πολλαπλασιάζονται και εξελίσσονται. Οπότε εκεί πέρα που έχεις αγοράσει, Φερρυππίν, το κινητό από έναν έμπορο, από ένα κατάστημα, θα σου δώσει και την αγορά του λάπτοπ του. Και πάει λέγοντας. Οπότε είναι διπλό το καλό. Έχεις τη εμπιστοσύνη. Ξέρεις τον άνθρωπο, μπορεί να ξέρεις και τον πολιτή. Ακριβώς. Είσαι ικανοποιημένος με την προηγούμενη εξυπηρέτηση. Ακριβώς. Βέβαια, πελάτης. Ένα κεφάλαιο από μόνο του είναι το θέμα αυτό. Mm. Είτε μιλάμε για βιομηχανικό πελάτη B2B, είτε μιλάμε για καταναλωτές που είναι B2C, του consumers. Έχουν γίνει πολύ απαιτητικοί. Τι είναι αυτό που τους έχει κάνει τόσο απαιτητικούς σήμερα? Μα είναι σημεία των καιρών. Είναι πάρα πολύ ανταγωνιστικά τα πράγματα εκεί πέρα έξω. Πλέον, οτιδήποτε και να θέλεις να αγοράσεις, υπάρχουν δύο και τρεις τρόποι για να το πάρεις. Ακόμα και για καταστήματα ή για περιπτώσεις επιχειρήσεων που έχουν αποκλειστικότητα σε κάτι στην Ελλάδα, μπορείς να βρεις αντίστοιχα το συγκεκριμένο προϊόν από το εξωτερικό. Οπότε, κοινώς, έχεις γίνει απαιτητικός για τον απλό λόγο ότι ξέρεις ότι έχεις επιλογές. Ειδικά όταν δεν επιτρέπεται και η αποκλειστικότητα, έτσι, με την, πρακτικά, με την, ναι, έννοια αυτή. Πρακτικά, ναι. Και φυσικά τον πελάτη τον εξυπηρετεί κάποιος υπάλληλος ή αν όχι ο ίδιος επιχειρηματίας. Ναι. Πόσο σημαντική, γιατί την έχεις την εμπειρία αυτή από όλα τα χρόνια της καριέρας σου, είναι η εκπαίδευση του προσωπικού πάνω σε θέματα εξυπηρέτησης πελατών, επικοινωνίας, τα soft skills που λέμε. Θα έλεγα ότι είναι το πιο κρίσιμο πράγμα. Και είναι το πιο κρίσιμο πράγμα γιατί δεν έχεις δεύτερη ευκαιρία να χτίσεις την πρώτη εντύπωση. Δεν έχεις δεύτερη ευκαιρία. Υπάρχει πιθανότητα να έρθει ένας καινούριος πελάτης, τον οποίο έχεις μοσχοπληρώσει σε επίπεδο κόστος διαφήμισης για να τον φέρεις μέσα στο κατάστημά σου. Που είναι το κόστος απόκτησής του, λοιπόν. Ακριβώς. Είτε πρόκειται για ένα φυσικό κατάστημα, είτε πρόκειται για ένα ηλεκτρονικό κατάστημα. Είναι το δύο ακριβώς πράγμα. Είτε για προϊόν, είτε για υπηρεσία. Ακριβώς. Και ένας υπάλληλος, ο οποίος, ας το πούμε ευγενικά, είναι σε κακή μέρα. Το συγκεκριμένο πελάτη μπορεί να τον απομακρύνει για πάντα από την επιχείρησή σου. Το ίδιο ισχύει πολύ χειρότερα και για πιστό πελάτη, ο οποίος μπορεί να έρθει μπροστά σε ένα κακό εργαζόμενο.
Για μένα η εκπαίδευση πρέπει να γίνεται πολύ τακτικά και πολύ ορισμένα. Mm-hmm. Δηλαδή κάθε πρώτη του μηνός, για παράδειγμα, να δίνεται έμφαση στις καλές πρακτικές του μήνα που έχουν περαστεί, έτσι ώστε να γίνει ουσιαστικά κτήμα της εταιρείας ο σεβασμός και η ποιότητα στην εξυπηρέτηση πελατών. Βέβαια, κακές μέρες όλοι μπορεί να έχουμε. Προφανώς. Πώς θα αντιμετωπίζουμε αυτές? Θεωρώ ότι η εκπαίδευση ουσιαστικά σου δημιουργεί ένα αίσθημα πειθαρχίας. Προφανώς, εφόσον μιλάμε για υπηρεσία, ο ανθρώπινος παράγοντας παίζει το ρόλο του και δεν μπορείς να το αποφύγεις αυτό. Αλλά σε κάθε περίπτωση θεωρώ ότι η εκπαίδευση κάνει, για παράδειγμα, μία αεροσυνοδό να χαμογελάει και όταν έχει μια πολύ κακή μέρα στη δουλειά. Γιατί ξέρει το αποτέλεσμα του χαμόγελου. Ακριβώς. Σωστά. Ακριβώς. Βάζουμε ανωτελεία, πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό και επιστρέφουμε. Πίσω στο studio του Marketing Practice. Σήμερα μιλάμε για το online και το offline remarketing. Και έτσι, Θωμά, θέλω να σε ρωτήσω τι είναι το remarketing στην επιχειρηματική μας ζωή. Ναι, το remarketing είναι όλες οι ευκαιρίες, όλες οι περιστάσεις τις οποίες δημιουργούμε προκειμένου να έρθουμε σε επαφή με έναν ήδη υφιστάμενο πελάτη μας. Δηλαδή, πώς θα μπορέσουμε ουσιαστικά να γεφυρώσουμε τη μία επίσκεψή του στο κατάστημά μας με τη δεύτερη. Και να βρούμε περιστάσεις να του δώσουμε κίνητρα προκειμένου να δημιουργήσει τις προϋποθέσεις για τη δεύτερη επίσκεψη. Αυτή η συχνότητα, πού βοηθάει? Βοηθάει στο γεγονός ότι όσες περισσότερες ευκαιρίες, όσο περισσότερο top of mind, θα λέγαμε, είναι για έναν πελάτη μας, η επιχείρησή μας, τόσο περισσότερες ευκαιρίες έχει ο πελάτης να έρθει σε εμάς, είτε ηλεκτρονικά είτε στο φυσικό κατάστημα, και να δημιουργήσει τζίρο για μας. Οπότε, όσες περισσότερες ευκαιρίες δημιουργούμε, τόσο περισσότερο τζίρο παίρνουμε. Βέβαια, ο όρος remarketing έχει έρθει τώρα που εμφανίστηκε κυρίως το ίντερνετ. Σωστά. Αλλά είναι σημαντικό όμως να καταλάβουμε τη λογική του remarketing, την οποία πολύ σωστά μας εξήγησε, δηλαδή τις αφορμές να μας βλέπει ο πελάτης συχνά και αρκετές φορές. Θα συζητήσουμε για το online, αλλά το πιο βασικό και σημαντικό που δεν πρέπει να ξεχνάμε για μένα είναι το offline. Με ποιους τρόπους μπορούμε να κάνουμε remarketing offline? Αν μπορούμε να δανειστούμε τον ιντερνετικό όρο για την offline ζωή μας. Φυσικά και μπορούμε. Ο όρος είναι ακριβώς ο ίδιος. Για μένα υπάρχουν τα γραπτά μηνύματα, τα οποία μπορείς να στείλεις αυτοματοποιημένα. Και έχουν απόδοση το μεταξύ. Έτσι. Ναι, αυτά, και έχουν πολύ μεγάλη απόδοση. Τα γραπτά μηνύματα που μπορείς να τα στείλεις είτε αυτοματοποιημένα μέσω μιας πλατφόρμας, είτε να τα στείλεις εσύ ο ίδιος. Εξαρτάται πάρα πολύ με το εύρος της πελατείας σου και αν έχεις βιομηχανικούς πελάτες ή καταναλωτές. Ή και το επίπεδο της προσωποποίησης. Ακριβώς. Διότι πρέπει να πούμε ότι οποιοδήποτε SMS πρέπει να είναι προσωποποιημένο και αιτηματοποιημένο για να έχει απόδοση. Έτσι. Σωστά. Δεν φτιάχνουν εγκριστά παντού. Να προσθέσω κιόλας ότι πρέπει να είναι και σύνομο με το GDPR πλέον. Βεβαίως. Οπότε πολύ σημαντικό. Πρέπει να το λάβουμε και αυτό. Που βέβαια πολλή φασαρία έχει γίνει και ουσιαστικές εφαρμογές, εκτός ότι σε κάθε ιστοσελίδα που μπαίνεις πρέπει να πατάς και ένα OK, δεν έχεις διαβάσει ποτέ τους όρους. Δεν το έχουμε δει. Γενικότερα νομίζω ότι η φιλοσοφία του GDPR είναι αυτό που θα θέλαμε να έχουμε και εμείς ως πελάτες. Να μην είναι ενοχλητική απέναντί μας. Οπότε αυτό πρέπει να έχουμε κατά νου. Πρέπει να δημιουργήσουμε τις περιστάσεις έτσι ώστε να μην γινόμαστε ενοχλητικοί. Αλλά πίσω στο offline κομμάτι, πέρα από τα γραπτά μηνύματα, υπάρχουν οι δυνατότητες φερειπίν για βιομηχανικούς πελάτες που είναι συνήθως περιορισμένοι σε αριθμό, να μπορείς να κάνεις τακτικές συνομιλίες μαζί τους χωρίς πώληση, χωρίς αυτοσκοπό την πώληση ακριβώς. Να μάθεις πράγματα και προσωπικά και επαγγελματικά προφανώς πώς πηγαίνει η δουλειά τους. Έτσι ώστε σε δεύτερο στάδιο να πάρεις αυτόν τον άνθρωπο τηλέφωνο και να του πεις: κοίταξε να δεις, σε αυτό που μου λέγες ότι σε απασχολεί στη δουλειά, ίσως έχω μια λύση. Είναι πολύ καλύτερο να προτείνεις λύσεις παρά να προσπαθείς να πουσάρεις το προϊόν το οποίο έχει διαθέσιμο. Πίσω από κάτι το οποίο θα μοιραστεί ο ίδιος από μόνος του. Ένα τρίτο πράγμα θα μπορούσε να είναι να δημιουργήσεις εργαλεία πιστότητας, τα οποία στα μάτια μας πολλές φορές φαίνονται πάρα πολύ ακριβά να τα δημιουργήσουμε, αλλά στην πραγματικότητα μπορεί να γίνουν κάτι πολύ φθηνό. Πρόσφατα στο κέντρο της Αθήνας είχα δει μια καφετέρια η οποία μας έδινε μια κάρτα, μια χαρτινή κάρτα μικρή, η οποία σφράγγιζε κάθε φορά που παίρναμε καφέ. Και στους 5 καφέδες ο ένας ήταν δώρο. Και αυτό είναι μια μορφή. Ακριβώς όπως το περιγράφεις. Remarketing. Ακριβώς. Προκειμένου να του δώσει ένα κίνητρο να γυρίσει πίσω και να αγοράσει από σένα. Τέλεια. Βάζουμε δεύτερη ανατελεία και πάμε να δούμε στην πράξη πώς οι επιχειρήσεις κάνουν remarketing. Η
Η αφοσίωση και πιστότητα των πελατών αποτελεί βασικό στόχο μιας επιχείρησης για μια σταθερή πορεία. Σήμερα μιλάμε με τον κύριο Σωτήρη Μάμου, επιχειρηματία, ο οποίος μας εξηγεί στην πράξη την δική του εμπειρία στο offline remarketing, καθώς και τις τεχνικές με τις οποίες στοχεύει στην αύξηση της πιστότητας των πελατών του. Κύριε Μάμου, πόσο σημαντική είναι για τη δική σας επιχείρηση η αύξηση της πιστότητας των πελατών σας? Ένας από τους κύριους στόχους κάθε επιχείρησης θεωρώ ότι είναι οι μακροχρόνιες και ευτυχισμένες σχέσεις με τους πελάτες της. Αντίστοιχα και της δικής μας. Καταρχήν, ένας πιστός πελάτης μπορεί να φέρει νέο πελατολόγιο. Η πώληση mouth to mouth είναι πολύ σημαντική. Μπορείς εύκολα να αυξήσεις τον κύκλο εργασιών με έναν υπάρχοντα πελάτη. Είναι ότι είναι πολύ δύσκολο και χρονοβόρο να στήσεις νέο πελατολόγιο σε σχέση με τη διατήρηση του ήδη εφισταμένου. Ποια είναι τα δικά σας μυστικά για να διατηρήσετε ικανοποιημένο έναν πελάτη? Υποσχόμαστε λιγότερα και προσφέρουμε περισσότερα. Για παράδειγμα, αμεσότητα στην παράδοση. Εμείς, εκτός από τις συνεργασίες που έχουμε με μεταφορείς για την παράδοση των προϊόντων μας, διαθέτουμε γι' αυτό ακριβώς το λόγο ιδιόκτητο στόλο, έτσι ώστε ο πελάτης να έχει ακριβώς την ώρα που θέλει το προϊόν στα χέρια του. Δεύτερον, παρέχουμε τεχνογνωσία και καθοδήγηση. Πριν, κατά τη διάρκεια και μετά την πώληση. Γενικότερα αυτή είναι η τακτική μας. Με ποιους τρόπους ενισχύετε τη σχέση σας με τους πελάτες σας μέσω του offline remarketing? Η τηλεφωνική επικοινωνία με κάθε παράδοση είναι ένας από τους τρόπους του offline remarketing. Είναι ένας τρόπος να κατανοήσουμε κατά πόσο ένας πελάτης είναι ικανοποιημένος. Αυτό μας δίνει και την ευκαιρία ταυτόχρονα να επεκτείνουμε την πώληση. Ένας χαρούμενος πελάτης πιθανότατα να χρειάζεται να μεγαλώσει την παραγγελία του. Ένας δεύτερος τρόπος, και επειδή κατανοούμε ότι πρέπει να είμαστε πάντοτε στο μυαλό του πελάτη, είναι η δημιουργία μιας λίστας, η οποία λίστα δεν περιέχει μόνο τα βασικά στοιχεία, όνομα, επώνυμο, email και τηλέφωνο. Περιέχει κάποια, και κάποια πιο προσωπικά στοιχεία. Δεύτερον, επισκέψεις στον πελάτη. Δεν γίνεται χωρίς αυτό στη συγκεκριμένη δουλειά. Ποιες δυσκολίες αντιμετωπίζετε με τη διαδικασία αυτή? Είναι, για παράδειγμα, μια ακριβή υπόθεση? Δεν θα τη χαρακτήριζα τόσο ακριβή υπόθεση η διαδικασία, όσο χρονοβόρα. Διότι αφενός πρέπει να το σχεδιάσεις και αφετέρου πρέπει να το τηρήσεις και να το προσαρμόσεις συνεχώς. Είναι πολύ περισσότερο θέμα οργάνωσης και χρόνου παρά κόστους. Πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι για έναν μικρομεσαίο επιχειρηματία, ο οποίος έχει αναλάβει ο ίδιος όλους τους τομείς της επιχείρησής του, να ανταπεξέρχεται σωστά και στο κομμάτι του marketing, όπως είναι για παράδειγμα το offline remarketing? Υπάρχουν δύο πλευρές. Η μία βοήθεια παρέχεται από την αυτοματοποίηση, από τις διαδικασίες που έχεις ορίσει και έχεις εκπαιδεύσει τον κόσμο σου. Mm-hmm. Η άλλη πλευρά είναι ο κόσμος που χρησιμοποιείς για να λειτουργήσει η διαδικασία. Εν προκειμένου, ένα άτομο που έχει κατανοήσει το πρόγραμμα και το υποστηρίζει. Αυτό προϋποθέτει εκπαίδευση. Την άλλη πλευρά, δεν γίνεται κιόλας να μην κάνεις τις ενέργειες αυτές. Έχει πολύ περισσότερο ρίσκο να χάσεις ένα πελάτη, μην λειτουργώντας έτσι, από το να το κάνεις, από το να θυσιάσεις χρόνο και κόσμο. Εμείς στηριζόμαστε στο επιστρέφον περατολόγιο, τουλάχιστον σε ποσοστό 85%, και θεωρώ ότι είναι από τα κυριότερα μας όπλα στη μακροβιότητα και βιωσιμότητα της επιχείρησης. Πίσω στο στούντιο του Marketing in Practice συζητάμε με τον Θωμά Κατάκη για το online και offline remarketing. Μιλήσαμε πριν το βίντεο για το offline, τώρα θέλω να μιλήσω για το online. Τι είναι το online remarketing? Στο online τα πράγματα έχουν εξελιχθεί πάρα πολύ. Έχεις πάρα πολλά εργαλεία προκειμένου να επαναπροσεγγίσεις ουσιαστικά τον καταναλωτή σου. Και εξελίσσεται συνεχώς, έτσι. Εξελίσσεται συνεχώς, ραγδαία. Και με αυτόν τον τρόπο τι εξελίσσεται, ουσιαστικά πόσα σημεία επαφής έχεις με τον καταναλωτή. Κάποτε, όταν εγώ μεγάλωνα, όταν ήμουν αφοιτητής, υπήρχε μόνο το email σε online μορφή. Ναι, ναι. Και όποιος έπαιρνε ένα email, αυτόματα το διάβαζε. Γιατί ήταν πολύ σημαντικό για αυτόν. Πριν από αυτό ήταν το SMS, να θυμίσω, για τους παλιότερους. Λοιπόν, από πλέον, όσοι παίρνουμε το email, δεν το διαβάζουμε, εκτός και αν πρόκειται για κάποιον συνεργάτη μας ή για κάποιο φίλο μας.
Και αυτό έχουν γιατί... πέσει τα open rates και τα click-through rates κτλ. Ακριβώς. Γιατί πλέον δεν είναι τόσο σημαντικό το να πάρεις email. Γιατί το κάνουν όλοι, γιατί το στέλνουν όλοι. Οπότε υπάρχουν άλλοι τρόποι προκειμένου να φέρεις πίσω τον πελάτη σου και να τον πείσεις να αγοράσει από σένα. Να σε ξαναδεί λοιπόν. Ακριβώς. Έχεις δυνατότητα να χρησιμοποιήσεις το Facebook για remarketing καμπάνιες, που σημαίνει πρακτικά ότι κάποιος που μπήκε σε ένα ηλεκτρονικό κατάστημα, όταν φύγει από εκεί πέρα με τις κατάλληλες τεχνικές, μπορείς να του προβάλλεις στο Facebook μια διαφήμιση με ακριβώς τα προϊόντα τα οποία είτε έβαλε στο καλάθι του, είτε... Και δεν τα ολοκληρώσε. Και δεν τα ολοκληρώσε, είτε δεν... είτε έκανε αγοραστικό ταξίδι και δεν τα έβαλε καν στο καλάθι του. Αυτό πολλές φορές το βλέπουμε και σε φυσικά προϊόντα, αλλά και σε αεροπορικές εταιρείες, οι οποίες θέλεις να ταξιδέψεις Αθήνα-Θεσσαλονίκη και συνεχώς βλέπεις ένα μπανεράκι στο Facebook ή στην Google για το Αθήνα-Θεσσαλονίκη, το οποίο δεν ολοκληρώσες. Αυτό γίνεται με αυτόν τον τρόπο. Σου πετάει προσωποποιημένα μια συγκεκριμένη διαφήμιση. Ή τα ξενοδοχεία. Βλέπεις ξενοδοχεία στη Σκιάθο, ας πούμε. Ακριβώς. Και μετά παραβλέπεις ή το ίδιο ξενοδοχείο ή άλλα ξενοδοχεία στη Σκιάθο. Παρόμοια. Ακριβώς. Αυτό είναι μια τεχνική remarketing. Το οποίο είναι η πληρωμένη διαφήμιση του remarketing. Υπάρχει και online τρόπος, υπάρχει δυνατότητα να φτιάξεις ένα chatbot και να έχεις δυνατότητα να επικοινωνήσεις προσωποποιημένα με τους πελάτες σου. Υπάρχουν τρόποι μέσω Viber, μέσω WhatsApp, μέσω Messenger. Είναι πραγματικά άπειρα τα σημεία επαφής τα οποία έχουν δημιουργηθεί προκειμένου να κρατάς το ενδιαφέρον του ζωντανό, να πηγαίνεις εκεί πέρα που ο πελάτης έχει μεγαλύτερο engagement, δηλαδή μεγαλύτερη τάση του να διαβάσει. Τώρα βέβαια έθεξε ένα πολύ ωραίο θέμα και σίγουρα όσοι τηλεθεατές διατηρούν e-shop σίγουρα τους προβληματίζει. Γιατί ένας καταναλωτής να μπει μέσα στο e-shop τους, να κάνει ένα αγοραστικό ταξίδι όπως πολύ ωραία μας είπες, αλλά τελικά να μην ή να βάλει στο καλάθι, να μην βάλει στο καλάθι και να φύγει. Ναι, αυτό... Συνηθισμένο είναι. Ναι, αυτό το αντιμετωπίζει το 50% θα έλεγα της πελατείας. Γιατί να το κάνει. Πολλές φορές απλώς χρειάζεται ένα έξτρα σπρόξιμο. Μπράβο. Άρα, χωρίς να πούμε ποιο είναι αυτό το σπρόξιμο, πρέπει να τους πούμε ότι υπάρχει τρόπος να οθήσεις τον πελάτη που κάνει τη βόλτα του μέσα στο ηλεκτρονικό σου κατάστημα να κάνει κάτι παραπάνω την υπέρβαση και να ολοκληρώσει την αγορά. Ακριβώς. Μπορεί να του δώσει ένα κίνητρο ή μπορείς απλώς να τον ειδοποιήσεις πριν φύγει από το τέτοιο, να παρουσιαστεί ένα παράθυρο στην οθόνη του, ένα pop-up όπως το λέμε, στο οποίο να του λέει «Στάσου, μίγδαλα», όπως τα έλεγε η παλιά ταινία, ολοκλήρωσε την αγορά σου. Αυτό, όσο απλό και αν ακούγεται, και σε πολλές περιπτώσεις είναι και αρκετά εκνευριστικό ως καταναλωτές, δουλεύει πάρα πολύ. Δουλεύει πάρα πολύ. Το ίντερνετ είναι χαοτικό, είναι τεράστιο. Έχεις πληθώρα πληροφοριών, πληθώρα επιλογών. Για ποιους λόγους το remarketing, ειδικά στον online κόσμο, είναι επιβεβλημένο σήμερα? Μα το θέμα είναι ότι το επιβάλλει σιγά σιγά η διείσδυση του ίντερνετ σε μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Δηλαδή πλέον οποιοδήποτε θέλει να μπει σε αυτό το χώρο, γιατί πραγματικά γίνεται όλο και φτηνότερο. Οπότε γίνεται όλο και φτηνότερο να κάνεις στοχευμένη διαφήμιση στους πελάτες οι οποίοι με κάποιον τρόπο ενδιαφέρθηκαν για σένα, για τα προϊόντα σου. Οπότε, ακριβώς επειδή περισσότερες επιχειρήσεις αρχίζουν να μπαίνουν σε αυτό το παιχνίδι, μπαίνουν και οι ανταγωνιστές τους. Και αυτό δημιουργεί ένα κύκλο. Δεν ξέρω αν είναι φαύλος, αλλά είναι κύκλος. Αλλά θα σου πω το εξής. Η επανάληψη είναι η μήτρη της μαθήσεως. Ακριβώς. Βάζουμε δεύτερη ανατελεία και πάμε στο Green Room για τα tips της ημέρας. Πάμε να δούμε τι μπορούμε να πετύχουμε με το remarketing. Στη βιβλιογραφία βέβαια θα το βρείτε και με τον όρο retargeting. Το πρώτο είναι η αύξηση της αναγνωρισιμότητας, δηλαδή αύξηση της φήμης, κάτι που πάρα πολλοί επιχειρηματίες αποζητούν. Κινητοποίηση πελατών. Μπορούμε να δημιουργήσουμε έτσι λίγο φασαρία γύρω από το προϊόν μας, εκεί με τους πελάτες, για να μπορέσουμε να τους φέρουμε πιο κοντά στην επιχείρηση για μία ακόμα φορά. Μπορούμε να κάνουμε στόχευση, να βρούμε συγκεκριμένα τμήματα στην αγορά και να τα στοχεύσουμε μιλώντας τη γλώσσα που αυτά καταλαβαίνουν. Να έρθουμε σε επαφή με υποψήφιους πελάτες, prospect leads. Νέοι πελάτες λοιπόν μπορούν να μας προσεγγίσουν. Να προσδιορίσουμε τμήματα στην αγορά και να δημιουργήσουμε προϊόντα και υπηρεσίες που έχουν ανάγκη. Μέτρηση του ROI, return on investment. Να μπορούμε να είμαστε πολύ συγκεκριμένοι, να μετρήσουμε τι επενδύουμε και τι παίρνουμε πίσω. Και τελευταίο και πολύ σημαντικό, να δημιουργήσουμε προσωποποιημένη εμπειρία. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι πλέον οι πελάτες και οι καταναλωτές αποζητούν εμπειρίες. Και μέσω της συγκεκριμένης στόχευσης και του remarketing μπορούμε να το πετύχουμε. Καλή επιτυχία. We'll be right back.
Πίσω στο στούντιο. Θωμά, υπάρχει διαφορά μεταξύ του paid remarketing και του organic remarketing, του πληρωμένου δηλαδή και του οργανικού remarketing? Βεβαίως. Η πληρωμένη μορφή του remarketing έχει να κάνει με πληρωμένη διαφήμιση. Οπότε κοινώς, όταν προβάλλουμε αυτό το banner που λέγαμε προηγουμένως στο Facebook, στην Google, ουσιαστικά πληρώνουμε αυτές τις πλατφόρμες για να προβάλλουν αυτή τη διαφήμιση. Ή οποιοδήποτε ανεξάρτητο website υπάρχει εδώ πέρα στην Ελλάδα, στο σελίδα. Στο κομμάτι το οργανικό δεν έχεις κόστος διαφήμισης, προφανώς έχεις κάποια άλλα κόστη, αλλά δεν έχεις το κόστος της διαφήμισης, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό κόστος. Οπότε το να στείλεις ένα προσωποποιημένο email είναι δωρεάν ή σχεδόν δωρεάν, γιατί σε αυτή τη ζωή δεν υπάρχει τίποτα δωρεάν. Είναι σχεδόν όμως. Αλλά είναι χαμηλό το κόστος σε σχέση με το σε σχέση με τη διαφήμιση. Με τη διαφήμιση. Ή τα παράθυρα τα οποία πετάγονται, τα pop-ups ή τα post notifications, τα οποία επίσης, συγγνώμη για την ορολογία, αλλά έτσι λέγονται. Είναι αυτά που σου έρχεται notice, είναι ο άρθρο δέστο. Ακριβώς. Mm-hmm. Ακριβώς. Πολύ σύντομα, κάποια μελέτη περίπτωση από κάποια μικρομεσαία επιχείρηση που έκανε επιτυχημένο remarketing? Ειλικρινά είναι άπειρες. Σε πολλές περιπτώσεις το online κομμάτι έχει σώσει το offline κομμάτι κιόλας. Ήμουν πρόσφατα σε μια επιχείρηση στα Κάτω Πατήσια, το οποίο ήταν ένα κατάστημα και είχε διακοσμητικά είδη σπιτιού. Ο συγκεκριμένος άνθρωπος μοιράστηκε μαζί μου ότι το 2012, κατά μεσής της κρίσης, παραλίγο να κλείσει το κατάστημά του, αλλά αποφάσισε να επενδύσει ουσιαστικά στο ηλεκτρονικό εμπόριο. Γιατί είχε το εμπόρευμα, οπότε απλώς ήθελε... Το κανάλι. Ήθελε ένα έξτρα κανάλι, ακριβώς. Και μαζί με το offline κομμάτι, το φυσικό κατάστημα, ανέπτυξε, έβαλε χρήματα, επένδυσε, προκειμένου να χτίσει ένα σωστό ηλεκτρονικό κατάστημα και φυσικά να το διαφημίσει. Γιατί από μόνο του ένα ηλεκτρονικό κατάστημα δεν κάνει τίποτα. Είναι σημαντικό ότι θέλει διαφήμιση, που πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Θέλει ενεργοποίηση και διαφήμιση προφανώς. Και τα κατάφερε σε τέτοιο βαθμό που πλέον το φυσικό κατάστημα είναι κάτω από 10% από τον τζίρο τον οποίο διατηρεί. Και τα πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Μπράβο. Μιλάμε για από 30 έως 50 παραγγελίες την ημέρα. Που είναι υψηλό για το αντικείμενο που μας περιγράφεις. Ακριβώς, γιατί είναι και υψηλό το καλάθι στη συγκεκριμένη περίπτωση. Και άλλο σημαντικό. Άλλο σημαντικό αριθμοδείκτη. Πόσο είναι το καλάθι, πόσο είναι δηλαδή το ταμείο που θα λέγαμε, η απόδειξη. Η κάθε απόδειξη, η μέση απόδειξη που λέμε. Πολύ σύντομα, ποιο θεωρείς ότι είναι το trend για το 2020 στο digital κόσμο? Θεωρώ ότι είναι οι ολοκληρωμένες λύσεις, οι γρήγορες, εύκολες, οικονομικές λύσεις, οι οποίες προσπαθούν να ενδυναμώσουν τον επιχειρηματία. Δηλαδή, δεν προσπαθούν να βγάλουν από την εξίσωση τον επιχειρηματία και να βάλουν κάποιον απαραίτητα ενδιάμεσο, αλλά μιλάμε για ολοκληρωμένες λύσεις οι οποίες υποστηρίζουν τον επιχειρηματία. Και όταν λέμε οικονομικές, πρέπει να πούμε ότι υπάρχει κάποιο κόστος προώθησης του καναλιού. Προφανώς. Πάντα υπάρχει κόστος, τίποτα δεν είναι δωρεάν. Απλώς το ερώτημα για μένα δεν πρέπει να είναι στο κόστος. Πρέπει να είναι πάντα στην αξία την οποία λαμβάνουμε. Αν κάποιος κάνει τη δουλειά του και σου φέρνει πωλήσεις, καλό είναι να πληρωθεί. Έτσι. Αν όχι. Καλό είναι να μην πληρωθεί. Καλό είναι να μην πληρωθεί. Θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για την πολύ όμορφη κουβέντα. Εγώ σε ευχαριστώ, Θέμη. Σήμερα συζητήσαμε για το online και το offline remarketing και είδαμε πόσο σημαντικό είναι ο πελάτης να βλέπει επαναλαμβανόμενα τα προϊόντα, τις υπηρεσίες και το brand σας. Με αυτό σας δίνω ραντεβού την επόμενη εβδομάδα με ένα διαφορετικό επιχειρηματικό θέμα. Είστε πανηδύνα.